Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα θα παίξουμε Roblox ξανά και θα μπούμε με τον φίλο μου με τον... Ένα λεπτό το γράφω. Τι το γράφεις ρε, πες το. Πολίτσα 3057. Οκ. Και το γράφω και Πολίτσα. Και έτσι μας λένε, εγώ είμαι ο Γιαννούμπα 33 και θα παίξουμε σήμερα Murder Mystery και θα δούμε ποιος είναι ο καλύτερος. Μη σχολιάσετε τον Έρης που είναι μια φώκια, αλλά τέλος πάντων. Ωραία. Ρε αδερφέ, πώς βγαίνω από εδώ? Εντάξει. Ωραία, όλοι μακριά από τον Έρη. Άδεια. Τι subscribe, please, λέει. Τι λέει αυτός, ρε. Εγώ δεν θα κάτσω αδερφέ, δεν κάνω τίποτα. Να, Κερδίσαμε. Ποιος ήτανε? Πού να ξέρω. Εσύ? Όχι, εγώ ήμουν innocent. Κι εγώ. Εγώ πήγα με κρυφτό ρε. Οκ. Να κοιτάξτε τον βασιλιά σας. Εδώ πέρα πάνω. Σχολιάστε το πως Δεν έχει το έχω- μαχαίρι στον κόλο μου, αλλά τέλος πάντων. Ναι. Φώκια! Μου θυμίζει ένα φίλο μου. Ξέρεις εσύ ποιον? Τι καλός. Το ξέρω αυτό. Έρη, θυμάσαι ένα φίλο μας, αυτό το σκηνό μου μοιάζει με ένα φίλο μας. Ξέρεις με ποιον? Ποιος? Μοιάζει με ένα φίλο μου. Εγώ, ξέρεις ποιον? Μην το πούμε τώρα στο κανάλι. Ένας Νίκος. Δεν ξέρω κανένα μου. Πες να πατήσω. Συνεχίζουμε. Εντάξει. Τι αυτό? Πάμε. Παιδιά, ακούστε μου. Ο Νίκος είναι πολύ καλός στο Murder Mystery. Να ψοφάει, ναι. Στο κρυφτό ακόμα πιο καλός. Είναι πολλά άτομα, αδερφέ. Θέλω... Ρε φίλε, κόλλησα. Γιατί φοβάμαι τόσο πολύ αυτήν. Μου βγάλει κανένα μαχαίρι. Την προηγούμενη φορά αυτή με νίκησε. Άντε. Τέλεια. Ωραία. Πάμε. Έλα ρε, φώκια. Έχει πιο... Γιατί το ένα... Ναι. Σάββατα λίγο, δεν πήγες. Αυτό το skin, άμα καταλάβεις αυτό το skin, το έχω πάρει από PS Plus. Το κατάλαβα, αλλά δεν σχολιάζω το ψάρι. Ήτανε τζάμπα, γι' αυτό δεν πήρα. Ήταν με λεφτά γάμο. Όχι, πατσαρέφης θέλω. Είμαστε μαζί! Έλα μαζί μου. Όχι. Το κυνηγάω. Άσε με, γιατί πάντα βλέπω έξω από το map. Γιατί βλέπω έξω από το map. Γιατί θα κοβάλει στην ταινία. What the fuck, τι... Δεν ξαναβάζω πιο μέσα την κάμερα, δεν ξαναβάζω την κάμερα μέσα. Γιατί βλέπω όλο το map. Τέλεια, ψοφήσαμε χωρίς λόγο, δεν ξέρω κι εγώ πώς.
Μας σκότωσαν. Έλα, κάτσε κινητός. Εσύ μου παίρνεις πίπα. Πάμε, μεταφορικό μέσο. Μεταφορικό μέσο. Έχει hack. Και εγώ μπορώ να περπατήσω στον αέρα, δες. Τουρού. Πάμε, κοίτα. Περίμενε. Πώς χώρο. Άντε, γεια, βζιού. Ρε, εγώ θέλω να πάρω knife. Είναι πολύ ακριβά όμως. Power. Βες κάτω ρε φώκια, Ναι, κάτω ρε φώκια. Η φώκια είναι πολύ χοντρή για σένα. Ξέρεις για ποιον είναι όμως. Τι? Ξέρεις για ποιον μοιάζει όμως. Ναι, ξέρω. Πάει Ζερίφης ο άχρηστος, Ζαρίφη. Ζαφίας Εγώ πήγα να θέλω- πω, Ζερίφη, τα πάω. Πάω στο ζαφύρι με το ζαφύρι. Πάω στο τάγκ. Ταν. Πρέπει να πάω να πάω, αδερφέ. Πίνω. Μπονά κοιλιά. Μαλάκα με ένα κορόζι πριν το κεφάλι μου. Τι να κάνω. Δεν πειράζει. Ωραία. Δεν έχει πρόβλημα. Είμαι innocent. Γιατί το λες? Όντως, γιατί το λέω. Το κάνουμε. Εδώ πέρα κάνω όμως. Τι μου παίρνει μια πίπα. Μαλάκα, πάρτι πίπα. Έχω κρυφτεί πάρα πολύ καλά. Είναι βλάκα σου, ρε φίλε. Ένα Ζερίφης με σκότωσε. Μπράβο ρε. Τι να του κάνω. Με σκότωσε μπροστά στον δολοφόνο. Δεν μπορώ να κάνω σε του καφίτσι κλειδιά. Αδέ παπά μου. Δες λίγο που έχω κρυφτεί. Γιάννη, δες λίγο που έχω κρυφτεί. Γιαννούμπα. Δεν το κάτσε να πατήσω παύση. Ή βασικά, δεν τραβάω παύση, αφού κάτσε και μείνω. Μόνος. Τραβάς βίντεο. Τραβάς βίντεο. Ναι. Εντάξει. Γεια σας παιδιά. Τι κάνετε? Καλά. Καλά. Θα βγω από τη hiding spot μου, ρε αδερφέ. Ρε, εδώ μέσα δεν θα έρθει κανένας που είμαι εγώ. Θα μου δείτε όλη την ημέρα. Δε. Πρέπει να πάω να φάω. Δεν μπορώ να βγω σοκολάτα να φάω.
Θυμάσαι πώς είχες δει σε όλα τα πράγματα. Γιάννη! Έλα. Κερδίσαμε! Κερδίσαμε. Ναι. Τέλεια. Ρε, εγώ είχα βρει το καλύτερο hiding spot. Δεν με βρήκε ποτέ ότι... Θυμάσαι χθες που... Δεν θα φταίω εγώ να βρίσω τώρα. Είμαι innocent. Γιάννη, πού είσαι? Πού είσαι? Ανάδος. Έλα κάτω μου κοντά. Έλα εδώ πάνω. Γι' αυτό σε φοβάμαι σε ένα άλλον. Άμα είμαστε κοντά, δεν θα μας σκοτώσουμε. Βλέπουμε όλο το μάτσο του. Τι? Εκεί. Τι κάνεις Γιάννη, τι κάνεις? Αλλά. Όχι κάτω που είσαι. Γιάννη! Έλα πάμε. Όχι, μην έρθεις πάμε. Πάμε έξω. Με κυνηγάει. Εγώ θα γίνω κυνηγάει. αυτά. Δεν με βλέπεις. Άμα το... Γιατί ήρθε σε μένα. Όπα, με κυνηγάει. Γιάννη, με κυνηγάει. Πρέσαι από το μυστέρι. Όχι λες να κάνουμε άλλο έναν γύρο και να βγούμε να πούμε κάτι άλλο. Τι θέλεις να πούμε? Τι? Είσαι innocent. Τι είσαι? Ξέρεις. Ναι, γι' αυτό. Πλάκα.
PC Murder. Α, δεν κατάλαβε καν πως το σκότωσα εγώ. Τε γαμίσου. Κερδίσαμε. Ναι. Ναι ρε. Πάμε λίγο. Μετά πάμε One Speed Escape. Τι? Με τα keyboard. Είναι Ναι, την ναι, 9. Τι θες? Πάμε τώρα. Ναι. Συνέχισε. Τώρα πάμε 99, παιδιά. Πού είσαι, πού είναι καν ο Αέρης? Ανάτο. Σε βλέπω. Πάμε εδώ. Βάλε το ζώο. Οκ. Πάμε. Γκαφ, γκαφ. Γκαφ, γκαφ. Γκαφ, γκαφ. Μπορείς να μου εξηγήσεις πώς δουλεύει αυτό το παιχνίδι? Το 99. Αχα. Το μόνο που κάνεις είναι να αναβαθμίσεις τέρμα τη φωτιά, παίρνεις τα πιο καλά λούτια, πηγαίνεις στις πιο πολλές μέρες. Καλά, εγώ τι πάω να μαζέψω ξύλο, πάμε να βρούμε το κόλ. Το πήρες ήδη, μην το βάζεις κατευθείαν, δεν του υπεργίνεται τέρμα. Μότο. Ένα, δύο. Μην αργούμε. Ούτε για λίγο. Πάμε τελείω. Ωραία, πάμε. Φτιάξε ένα χάρτη. Σπάσε ένα ξύλο και φτιάξε ένα χάρτη. Οκ. Βρίσκω πράγματα να έρθω. Πώς ακούγεται έτσι εδώ? Ωραία, σίδερο. Δεν θα πούμε ποτέ όχι. Chest. Ωραία, πάμε πρώτο chest. Τι μου έδωσες, PR. Καλό δεν είναι, καλό. Καλά είναι. Κάτι κάνει, δεν είναι έτσι άσχημο. Ωραία, Virgin. Η σπηλιά της ανοιχτερίδας. Ποτέ δεν είχα κάνει την νυχτερίδα, αλλά ούτε θέλω, γιατί μια φορά πήγα και με τους φίλους μου τα είχαμε όλα και απλώς πεθαίνουμε στο τελευταίο. Δεν πήρες και εγώ τώρα. Πάμε από εδώ. Τσεστάκι. Έχει και ένα σπιτάκι εκεί. Ναι, ένα σπιτάκι είναι αυτό. Πάμε. Τι καρέκλες βρεις, μην τις βάζεις στο τέτοιο, στο fire. Τι μας είπες? Δεν πειράζει, μια χαρά είναι το map. Τι άλλη πετόνια βενζίνη, δεν μπορώ να τα πάρω όλα, γαμό. Τι? Περίμενα. Με σχολεία τώρα θα φέρω. Δεν έχω πετύχει όλο σάκο, γαμό. Πάμε. Εδώ, κάω. Έλα εδώ που είμαι. Περίμενε λίγο. Και πάω. Βέβαια 4 φωτιά.
Καζώνω. Ακόμα το κάνεις βίντεο. Γιάννη, Μαμώ! πώς πέθανε? Έλα, έχω μπάντατς. Είμαι hungry, ρε. Έχεις φάει το φαγητό. Εδώ που είμαι έχω ομό φαγητό. Μια σκοτώσει ένα λίγο που είναι από πάνω μου και με γαμάει. Ανώτος. Θα το πετύχεις καμιά φορά. Τον έχω πετύχει. Πλάκα. Τι πρόβλημα έχουν αυτοί τώρα? Τι κάνει. Από όλες απομάκρυνουν έντους, μετά θα σε χάσουνε και έλα σε μένα. Ναι, πάω να φάω πρώτα. Έχω εδώ φαγητό. Απλώς είναι λίγο ομό. Ομό. Τι κάνει. Να με κάνεις καλά ποτέ. Έλα, ψόφα. Έλα αδερφέ, έχω όπλο. Γιατί τα σκοτώνεις με σπίρ? Γιατί πια, απλώς δεν τα πανέχουν. Τότε τι πέτυχα. Δεν μου κολλάει. Μου ακούς. Ναι. Αυτά τα παιδιά το βίντεο, από ό,τι φαίνεται.